προσωπικό, δεν είχαμε το κέντρο στο σπίτι. Αλλάζει ο αρχηγός, είναι ανάλατος και πως θα πάω εμετός. Θα κλείνουμε το φως, γινόμαστε καπνός και ξεκινούν τα βαρτάκια. Άντα είναι λουξ, μακάρι να τανε και φουξ. Θα τσουξ, πως γουστάρω. Περσονάνε. Περσονάνε. Φτάνει το πρωί, είμαι αληθή, δεν φτιάχνει του γιατρού η συνταγή. Και πάω πίσω μπρος, εγώ είμαι ζευγός, κι αυτός ποτέ υπάρχει γιος. Θα παίξει τεραυνός, πάνω στα λιπλός και η μάτια θα κλασάρει, χάνει. Ώστε εδώ να πάει ο Μάρκος στο γιατρό κι εγώ πως γουστάρω. Περσονάνε. Περσονάνε. Εκείνον Μάρκο. Πάτον Μάρκο. Παρακαλώ. Όρμα του Μάρκο. Μάρκο πάτον. Μόρισε τον Μάρκο. Πάτον τώρα. Τον Νίκο, ποιο να πάει. Δεν ξέρω. Πού είναι εδώ. Ο γιατρός. Περσονάνε. Περσονάνε. Θα φαίνουμε το φως, γινόμαστε καπνός και ξεκινούν τα βαρτάκια. Άιντα είναι λουξ, μακάρι να τανε και φουξ. Τα τσουξ μερία. Δεν νομίζεις Νίκο, πες, πώς δεν ξέρω πες Νίκο. Ξέρετε. Αυτό το σβετινό. Το προπέσιο. Το σβετινό. Λοιπόν, εσείς κοιτάτε μπροστά και βλέπετε μια καρέκλα. Λέτε, όχι, τι θα γίνει εδώ πέρα. Άραγε γιατί είναι η καρέκλα εδώ. Ναι, προβολέας μια καρέκλα μόνο. Εκεί κάτι πυροτεχνήματα. Στενά φεγγάρι. Στενά φεγγάρι. Αυτό είναι το πιο. Δόκτωρ. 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 Και ήμασταν εδώ πριν από καιρό. Λιώναμε στη θάλασσα και στα κάνω. Και όταν κατεβαίναμε στο χωριό, ήταν ό,τι ώρας που φορούσε ωραίο μαγιό. Τώρα όμως είμαστε το προσωπικό. Συμβαίνει τώρα κάτι διαφορετικό. Όλο κεφαλή αναγούρες κοστάν. Η γιατρός μας σπούδασε στο Κουρδίσταν. Όλο το προσωπικό δεν θα το παχαίρω. Και ενώ με τόσο βραχώνε ψάχνω πάλι
βγάζει μόνο φαίνεται. Προσωπικό νυμφαίο αρκούδαστε. Δόκτωρ, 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 άμα αφήσεις λίγο μόνη γιατρό, άνετα σκοτώνει και δεινόσαυρο. Φέτος εμφανίζει και Ολλανδός, έχει ξαθό μαλλί στη λάγη, είναι τύπας σωστός. Είστε τυχεροί που βρίσκεστε εδώ, με το Στεφάνο και το προσωπικό. Αυτά που είπαμε είναι μεγάλες κολλήλες, προσέξτε φεύγοντας, μη πατήστε γορίλες, όχι. Το προσωπικό δεν θα το πακέχω. Και εγώ με τόσο βρακώνε ψάχνω παλήθεια. Μπορεί γιατρός να έχει στήμα, βγάζει μόνο φαίνεται. Το προσωπικό νυμφαίο αρκούδαστε.